Η Κρήτη Δίνει Ζωή είναι ένας φιλανθρωπικός οργανισμός που δραστηριοποιείται στην πόλη μας και ο σκοπός της είναι να φιλοξενεί παιδιά θύματα πολέμου, φυσικών και χημικών καταστροφών και να τους προσφέρει διακοπές αναρωτικές και θεραπευτικές ταυτόχρονα. Προσφέρουμε και στα παιδιά της πόλης μας και γενικά στα παιδιά της Κρήτης που έχουν ανάγκη. Ο χώρος νοικιάστηκε με σκοπό να κάνουμε τα συμβούλια μας, να έχουμε την αποθήκη μας με όλα αυτά τα υλικά που χρειαζόμαστε για να προσφέρουμε στα παιδιά της πόλης και όχι μόνο που έχουν ανάγκη. Γιατί ο κόσμος δεν σταματάει ποτέ να μας προμηθεύει με όλα αυτά τα είδη, όπως και τα καταστήματα της πόλης, τους οποίους για άλλη μια φορά ευχαριστούμε. Και θα είναι το ορμητήριό μας στην ουσία για να κάνουμε δράσεις με την γειτονιά, αλλά και με την ευρύτερη περιοχή της Ιεράπετρας. Με την αγάπη που μας έχουν δείξει όλοι οι κάτοικοι εδώ της Κάτω Μεράς, σε συνδυασμό με την ομορφιά του χώρου, με το χαρακτηριστικό τζαμί, την ωραία πλατεία, θεωρούμε ότι θα συνδυασμένο όλο αυτό με τη διάθεσή μας για δράση, θα προσφέρει στον κόσμο της Ιεράπετρας, στα παιδιά κυρίως της Ιεράπετρας, αλλά και στους μεγαλύτερους, μοναδικές στιγμές. Είμαστε μια ομάδα κυρίως γυναικών, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν έχουμε και άντρες, που κάθε μια καταθέτει τη μοναδικότητά της μέσα στην ομαδικότητα της παρέας και δημιουργούμε δράσεις για τα παιδιά και ό,τι βάλουμε στόχο νομίζω ότι τον καταφέρνουμε. Όλοι μαζί νομίζω ότι είναι πολύ ευχάριστο να έχουμε τέτοιου είδους εθελοντικές ομάδες οι οποίες βοηθούν και εμάς εδώ για να αλλάξουμε νοοτροπία και τα παιδιά όλου του κόσμου να έρθουν εδώ να μας γνωρίσουν και να τα βοηθήσουν για τα προβλήματα τα πολύ σοβαρά που έχουν σε όλο τον κόσμο πολλά παιδιά. Πιστεύετε ότι η Ιεράπετρα έχει αρκετές εθελοντικές ομάδες? Νομίζω πως δεν έχει αρκετές και μπορούμε να κάνουμε και άλλες. Και μάλιστα ομάδες οι οποίες να βοηθούν και μεγάλους ανθρώπους, όχι μόνο τα παιδιά, και μεγάλους ανθρώπους και ηλικιωμένους και ανθρώπους γενικά από περιοχές του κόσμου που υποφέρουν και πλήττονται. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα συν στην Ιεράπετρα και μπορούμε να το κάνουμε όλοι μαζί. Και είπα πολλές φορές ότι όλοι μαζί μπορούμε.